Από εδώ που πάμε, μήπως πάμε λάθος. Yes, έτσι πάει. Και τώρα? Πήγα να πω το κοντέρ και τώρα να προστάβω θα με σκότω. Έλα ρε, θα σκότωνα. To who where, bro? I don't know, man. Εγώ νομίζω από εκεί έτσι, you know. Yeah. Πάμε, ακολουθάμε τώρα εσένα, you know. Me? Yeah, man. I don't know, man. I see a blue thing there, man. Από εδώ φαίνεται, κοίταξε. Πάμε από εδώ και βλέπουμε. Αλλιώς πάμε από εκεί. Λογικά. Όχι, πολύ ωραίο και ωραίο. Ωραίο μονοπατάκι. Ωραίο μονοπατάκι. Ωραίο μονοπατάκι. Οπουδήποτε. Πάμε από εκεί πρώτα, ξέρω εγώ. Κοίταξε από εδώ. Από εδώ βγαίνει πιο ωραία μου φαίνεται. Ναι, αυτά και εμένα αυτά μου φαίνεται. Πώς να μην περάσει από εκεί. Πολύ αργά. Αλλά από εδώ συνεχίζει, δεν ξέρω. Νομίζω δεν είναι από εδώ. Αυτό παίζει ένα δρομάκι που έχουν βγάλει ζώα. Τι ζώα έρχονται εδώ πάνω και αράζουνε με την παρέα, ας πούμε, τι. Δεν έχουν ταμπέλες. Το κρατάω. Η τσάντα μου κρατάει. Πάλι το λάθος μονοπάτι, διαλέξαμε. Χαμό το. Και φαίνεται, ρε φίλε, είναι αυτό φαίνεται ωραίο, αλλά τελικά δεν είναι αυτό. Επίσης, Μια αλληγορία για τη ζωή. τόση ώρα έχω στην πλάτη μου πράγματα. Και λέει πάμε και κάτω και δεν έχει εκεί. Και... Από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ, όχι. Όχι, πιο κάτω ήταν, από εδώ περάσαμε. Α, ναι. Όχι, αυτό είναι άλλο που τους πάει. Όχι, αυτό είναι. Δεν ξέρω. I guess. Έτσι πάει. Έλα, εγώ είμαι καταδρομέας, ρε. Από το δεν ξέρω, εγώ δεν πηδάω. Αν θες πηδά εσύ. Δεν τρупά, κατάλαβες. Πώς δεν κατάλαβα, εγώ καταλαβαίνω. Εγώ είμαι ο πιο καταλαβαίνομενος. Έλα ρε φίλε. Έχει από εκεί. Έλα εδώ πέτρες, εντάξει. Πάμε. Α, έλα, έχει σηματάκι πάνω εδώ στο δέντρο. Α, πίστευτο σήμα. Μπορεί να το πήρε ο αέρας απλά. Σε φαντάζεσαι. Παίζει. Παίζει. Όχι, όχι, νομίζω αυτό είναι. Πού πάνω δεν έχει. Ρε, πούστη. Ναι, εδώ είναι. George, we found it. Και τώρα? Να το, κι άλλο σήμα. Είδες. Βρήκαμε τα σήματα. Βρήκαμε τα τετραγωνάκια, τα κόκκινα. Εντάξει, δεν θα μιλάω γιατί μπαίνουν μυγάκια και μου τις πάει. Έχει κι άλλο σήμα εκεί. Ωραίο αυτό. Μ' αρέσει. Έχει καλύψει και το δέντρο το δέντρο και το δέντρο. Το έχει καλύψει το δέντρο. Και τώρα δεξιά. Ναι, ρε φίλε. Αυτό που θυμίζει λίγο. Δεν ξέρω. Μάικα, ναι, πες. Όχι, ρε. Εδώ ησυχία. Δείτε εδώ δρομάκι, ρε φίλε, εντάξει. Δείτε εδώ δρομάκι, Φίλε, τα χιόνια. Είναι. Το χιόνι είναι άσπρο. Ωραίο δρομάκι. Και από εκεί κάτι το μέσα. Ναι, αλλά από εδώ είναι. Από εδώ ρε φίλε θα πάμε τώρα, εντάξει. Με κάνεις και... Τι ωραίο. Κάνε λίγο σβήσει λίγο. Τώρα εδώ που θα πας. Μ' αρέσει και αυτό και αυτό. Above. Αλλά από αυτό είναι το καλό. Ναι ρε φίλε, φαίνεται πιο... Above. Damn. Okay. Θέλει γριστάνουν όλα τα βραχάκια μας. Ωραία. Αν πες τα σαγκαλιά σου. Τραβάει τώρα αυτό. Ναι. Ωραία. Αν πέσω. Κάτσε, θα πάρω το πλάνο έτσι. Πάρε το πλάνο έτσι λοιπόν. Πλάνο κόλλος, ωραίο, ωραίο. Τράξα όλο τον κόλλο σου ρε. Το τραβά. Ναι, τραβάω τον κόλλο σου πάντα, να ξέρεις. Εδώ έτσι, κατά τα δέντρα. Την μόξη, πάνω το δέντρο. Είσαι ο καλύτερος σου φίλε. Έτσι, χώστο μου όλο στο παπούτσι. Οπα. Επίσης τραβάω μπροστά, οπότε αυτό που είπαμε δεν ακούστηκε. Αυτό δεν είναι από εδώ. Τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε αλλιώς, τι είμαστε εμείς. Ακολουθάμε τα βήματα, τα steps. Ωραία φίλε. Ωραίο. To who where, bro? I don't know, man. Εγώ νομίζω από εκεί έτσι, you know. Πάμε, ακολουθάμε τώρα εσένα, you know. Me? Yeah, man. I don't know, man. I see a blue thing there, man. Κάνει scouting, τι γίνεται. Βλέπεις εσύ nothing. Έλα ρε, θα σκότωνα. Εδώ έχεις κατά πρόσχη τα πατήσεις. Αλλά εδώ δεν πάμε τώρα. Τι εδώ θα σκύψουμε, τι είμαστε. Μ' αρέσει που θα δούμε. What? Actually, δείτε που είμαστε. Πάμε τελείως. Δείτε λίγο που είμαστε. Δεν βρίσκαμε στα ελληνικά, είπαμε πούτσας γκράσης. Ευχαριστούμε πολύ κύριε, αυτό σημαίνει. Εκεί βλέπω ήλιο. Μια μπάρα Δημητριακό. Εκεί βλέπω ήλιο, σημαίνει έξοδος. Νομίζω δεν λειτουργεί έτσι.
Είναι σαν μαξιλαράκι αυτό. Αυτό εδώ που βάζουν, ξέρεις, στα βιντεάκια που βλέπεις. Ναι, για σκεπή, ας πούμε. Μπρο, είναι όντως πολύ ωραίο όμως να το δεις. Είμαστε εδώ στο βουνό. Τα δόντια. Γεια σας, παιδιά, είμαστε στο βουνό, δείτε εδώ τι γίνεται. Πού είμαστε, ρε μπρο, πού είμαστε, αν δείτε που είμαστε 10 ευρώ. Όντως δεν παίζω αυτό. Πέρασε όντως τρελός, αξίες όλο το τζογκ και να αυτό. Ήρθαμε σε ένα λόφο. Ήλιος. Σαν επαγγελματίας YouTuber. Δείτε λίγο που είμαστε, ρε μπρο, πάλι. Πάλι σε ένα random βέλος. Οι παίκτες είναι ταυτόχρονα τόσο. Θες να γίνεις γεωλόγος. Γεωλογικά βίντεο. Από τον Αντώνη δεν έχουμε γεωλόγους. τόσο σταθερές όσο και ασταθές. Τι είπα, ρε φίλε. Εντάξει, ρε φίλε. Θα γίνεις το αστρόνιο για τις πέτρες. Εγώ Το πετρόνιο. το πετρόνιο. Είμαι το πετρόνιο από εδώ και πέρα. Τώρα, από εκεί, από εδώ. Μένα μας πολύ από εδώ. Βλέπεις, ξέρω εγώ. Οπα. Πού είναι η Ελλάδα, την βλέπεις. Δεν βλέπω καμία λέω. Μα τα μονοπάτια αυτά είναι υπέροχα, ρε. Να το, έχει κόκκινο από εδώ, άρα από εδώ. Ναι, λογικά. Δεν σκεί πάνω όμως. Δεν σ' αριστερά, δεν δεξιά. Ναι, εκεί στο ξέφωτο είναι πολύ ωραίο. Είναι και πιο ρομαντικό και φοβάμαι. Ναι, ισχύει. Και καλά δεν ήξερες γιατί θα έρθουμε εδώ πάνω σήμερα. Ξέρω το μονοπάτι. Τα μονοπατάκια. Από εδώ που πάω τώρα. Όχι από εκεί, ρε. Μ' άρεσε. Μ' άρεσε. Μήπως πάμε από εδώ κάτω, ρε μαλάκες, στο σταυρό κάπως, αλλά δεν μου βγάζει νόημα. Ναι, Γιώργο. Έχει θερμάκυρα από εκεί. Ναι, σημασία έχει ότι. Περνάει παλιατζής και τον ακούω. Τι ρομαντικό. Το μέρος. The place. Και λέει μου. Κοίτα, τι ωραία ρε φίλε, πάρ' το αυτό το πλάτο. Take that. Take that shit. Το βάλα πάνω την κάμερα, να ξέρεις. Πώς θα γίνει full time, Λοιπόν, πάμε. Μην ανοίξεις και φύγει η κάμερα. Εγώ ποτέ Το δεν βάλα το. πάνω. Αλήθεια. Δηλαδή, είσαι τόσο χαζός. Ρε φίλε, excuse me. No problem, my friend. Παιδιά, φτάσαμε στον Όλυμπο. Ελλάδα μόνο. Δεν θα κάτσουμε. Brother. Brother. Μην κοιτάς ευθεία. Κοίτα μόνο κάτω. Συνήθως λένε ανάποδα, το αντίθετο. Ξέρω εγώ λένε μην κοιτάς. Φίλε, μην πέσεις μόνο γιατί. Μετά δεν θα μπορείς να σηκωθείς. Αυτό και το βουνό ποιο είναι τώρα απέναντι. Ο Ψιλορίτης. Έτσι παγιάτζιες. Παγιάτζιες ρε. Στο βουνό, χωρίς φαΐ, χωρίς νερό. Έχουμε φάει βασικά και νερό. Ήρθε να φάμε την παρίτσα μας. Και μια φωτογραφία μπάρας. Κοίταξε όμως πολύ ωραία βγήκε ρε φίλε. Κοίτα, με white cam. Είσαι ωραίος για διαφήμιση μπάρας. Τώρα σαν να έχεις μικρό κεφαλάκι γύρω σου. Να το πατήσεις. Το έχω χάλια με. Πάντα πρέπει να γίνω να τρώω, Ναι, είναι αποδείκτης. Παιδιά, φεύγουμε. Καθόμασταν εδώ, κάθεσαι μια ώρα. Πραγματικά 11.30 θα μείνει 12.30. Ωραία ήταν εδώ, που βλέπετε η θέα πίσω μου. Η ελληνική σημαία. Είναι η φιλία και αγάπη. Λοιπόν, κάτσε να το χώσω πίσω. Χωστό. Εμένα μου αρέσει να το βάζω, ξέρεις. Τι? Να το βάζω πίσω. Στην τσάντα. Στην τσάντα.
Πάμε από εδώ μπορούμε να πάμε. Από εκεί κατεβήκαμε δεν. Πάμε από εδώ. Οπότε, I guess δεν είχε ποτέ μονοπάτι. Όχι, έχει κλαδιά, είναι stop. Τι έπαιξε, φιλαράκο. Πάντως πάρα πολύ ωραίο αυτό που είναι μέσα από το δάσος έτσι, τα woods. Και ρε φίλε δεν είναι και full κλειστά, δεν μπορούμε να περπατήσουμε όντως λίγο χαλαρά. Είναι το αγαπημένο μου vibe αυτό για μένα. Κόκκινο. Red. Okay. Εντάξει, θα μου πεις εδώ, δεν είναι και τόσο δύσκολο να χαθείς νομίζω, εντάξει. Αυτό εντάξει, είναι μικρό το μέρος. Τώρα, άμα βγούμε στη Λάρισα, εντάξει. You go now. I don't know, man. Επειδή νομίζω πλάγια πάμε για να βγούμε πάλι. Όλα καλά. That's it. Απλά πρέπει να βγούμε. Αυτό, ναι, απλά πρέπει να. Εγώ τα θυμάμαι. Να το κόκκινο. Να το κόκκινο. Γάμο. Κόκκινο 1. Το βλέπετε εδώ, έτσι. Με όλα σας τα μάτια. Όλα σας τα μάτια. Κόκκινο 2 και κάτω. Δεν ξέρω αν το βλέπετε αυτό. Αυτό θέλει όλα τα μάτια. Κάτω είναι το άλλο, το βλέπω. Το βλέπω. Το βλέπω το κόκκινο σημάδι. Είδα μια τρύπα, φίλε. Εδώ μέσα ζουν σίγουρα πτύχοι. Ναι. Ακριβώς έτσι. Είναι σε χειμερία ανάρκη. Τα μπομπούκια. Για δείξτε το, λέει. Μην το πετάς. Σχωρίς, θα πιάρω. Δείξτε το. Δείξτε το μπομπόκι. Αυτό είναι λίγο βρώμικο μπομπούκι. Είσαι ο καλύτερος ρε φίλε. Βγάζεις. Για να σε δω. Κάτω. Και το βίντεο στο YouTube ρε. Πω ρε φίλε, απίστευτο. Ρίξτε την κάμερα. Όχι ρε, θα το βάλω εδώ. Ρίξτε την κάμερα. Ω, για το τσίθος. Δεν πειράζει, κάνω κάτι εγώ τώρα. Δεν ξέρω τι POV είναι. Πάντως εγώ με σε κρατάω. Άρα φίλε, αν φύγω θα πέσω στην αγκαλιά σου. Άρα πρέπει να πέσω τώρα. Wait. Ναι ρε φίλε, δυστυχώς τώρα έτσι είναι η ζωή. Δεν μπορούμε να τα ελέγξουμε όλα. Τα καταφέραμε. Είμαστε καλύτεροι και οι δυνατοί. Αυτό ήταν το μέρος πάτησης όταν ανέβαινε. Κάτσε την κάμερα. Λοιπόν, έχει αέρα, δεν ξέρω να πούμε. Τέλος, σήμερα. Γεια. Αυτό μετράει. Μετράει. Οπότε, ναι. Αυτό. Θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Δες εδώ, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Σιγά σιγά φαίνεται ο κόσμος.